Έχει σκεφτεί πόσες όμορφες λίμνες έχει η Ελλάδα? Η Τριχονίδα είναι η μεγαλύτερη λίμνη της χώρας μας. Δίπλα της βρίσκεται η Λυσιμαχία. Την Άνοιξη, νούφαρα και καλάμια κάνουν το τοπίο ήρεμο και ξεχωριστό. Όταν λιώνουν τα χιόνια στο Πανετολικό Όρος, άφθονο νερό φτάνει στην Τριχονίδα και ύστερα στη Λυσιμαχία. Γύρω τους φυτρώνουν καλάμια, ψαθιά, κουμαριές και θυμάρια. Εκεί βρίσκουν καταφύγιο περισσότερα από 200 είδη πουλιών. Ζουν ακόμη 18 είδη ψαριών και πολλά ερπετά. Στο χάρτη συναντάμε και άλλες φυσικές λίμνες. Τη Βόλβη, τη Βεγορίτιδα, τη Βιστονίδα, την Κορώνια, τη λίμνη της Καστοριάς και την Παμβότιδα. Η μικρή και η μεγάλη Πρέσπα ανήκουν και σε γειτονικές χώρες. Έτσι, οι λίμνες μπορούν να ενώνουν ανθρώπους και τόπους. Μερικές λίμνες συνδέονται με μύθους και ιστορικές παραδόσεις. Στη Στυμφαλία, ο μύθος λέει ότι ο Ηρακλής νίκησε τις Στυμφαλίδες όρνηθες. Η Παμβότιδα είναι γνωστή για τους θρύλους της Κυραφροσύνης. Στα νερά της καθρεφτίζεται η όμορφη και ιστορική πόλη των Ιωαννίνων. Υπάρχουν και οι λιμνοθάλασσες. Είναι ρηχές περιοχές όπου ανακατεύονται γλυκό και θαλασσινό νερό. Η γνωστότερη είναι του Μεσολογγίου, στις εκβολές του Αχελώου. Εκεί εκτρέφονται κέφαλοι, λαβράκια και τσιπούρες. Οι λίμνες και οι λιμνοθάλασσες είναι τόποι ομορφιάς, ζωής και ανθρώπινης δραστηριότητας.